Σε απασχολούν τα μάτια σου. Σε απασχολούν οι γραμμές γύρω από τα μάτια. Σε απασχολούν οι σακούλες σου. Μπορεί να σε απασχολούν και οι μαύροι κύκλοι. Σήμερα θα δούμε 3 βασικές συνήθειες που πρέπει να βάλεις στην καθημερινότητά σου για τα μάτια σου μόνο. Συνήθεια νούμερο 1. Περιποίησε τα μάτια σου και το πρωί και το βράδυ με κρέμα ματιών, την οποία πάντα βάζουμε με το σωστό τρόπο. Μην ξεχνάς ποτέ κρέμα ματιών. Βάζω την κρέμα μου, απλώνω ταμποναριστά, ωραία, και με πολύ απαλή κίνηση φέρνω την κρέμα μου προς το πλάι. Και μικρές απαλές κινήσεις και το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στο επάνω μέρος του ματιού. Μην ξεχνάτε. Εδώ. Τακ, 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 τακ. Συνήθεια νούμερο 2. Κάνεις ασκήσεις face yoga για να ενεργοποιήσεις τα μάτια. Όπως βλέπεις εδώ, έχουμε γύρω από τα μάτια μας ένα τεράστιο μη. Ο μυς αυτός πρέπει να δυναμώσει. Άρα κάνεις ασκήσεις face yoga κάθε μέρα για τα μάτια σου. Και επίσης είναι εξαιρετικά σημαντικό, τι κρατάω, να χρησιμοποιείς κινέσιο tapes. Κυρίως όταν κοιμάσαι, για να μπορέσεις να μην κάνεις γραμμές την ώρα του ύπνου, αλλά και όταν θα κάνεις τις ασκήσεις σου, ανάλογα με τις ασκήσεις που έχεις για τα δικά σου μάτια. Και φυσικά έχει πάρα πολλά βίντεο, ψάξε στο account, έχει πάρα πολλά βίντεο για τα μάτια και έρχονται ακόμα περισσότερα. Και έχω και ένα μικρό tip για το τέλος. Μην ξεχνάς να βάζεις αντιλιακό. Πολλές φορές βάζουμε το αντιλιακό μέχρι εδώ. Όχι, δεν θα βάλουμε το αντιλιακό μέσα στα μάτια, αλλά θα προσέχουμε να έχουμε βάλει αντιλιακό και στην περιοχή των ματιών. Σε περιμένω για τα επόμενα βίντεο.